Τι να σου δώσω, κρυθαράκι, λαζάνια, μακαρόνια. Μακαρόνια. Έλα, μακαρόνια με μοσχαράκι. Κοίτα σύμπτωση, και εγώ το ίδιο έφτιαξα σήμερα, βέβαια. Φυσικά λέμε έτσι, μακαρόνια μίσκο. Αλλά ένα μυστικό, από μένα, δικό μου. Το μοσχαράκι το ρίχνουμε σε πολύ καυτό λάδι. Διότι αν δεν είναι καυτό το λάδι και τρέχουν οι χυμοί, είναι αυτό που λέμε έβρασε το κρέας στο ζουμί του. Θα σου πω και για μακαρόνια με κοτόπουλο. Τι κάνουμε, παίρνουμε τα μακαρόνια αφού τα βράσουμε, τα αφήνουμε να στραγγίξουν, δεν τα ξεβγάζουμε ποτέ, εντάξει. Και όπως είναι η σάλτσα, τα ρίχνουμε μέσα και έρχεται και δένει η σάλτσα και γίνεται... Ναι, αλλά σκουπίσει τα σάλια εδώ, δεν... Ναι, δεν μαθαίνεις όμως, δεν βιάζεσαι να μάθεις. Έλα, μπες στο διαγωνισμό της Μίσκο, μάθε τα μυστικά γιατί σε λίγο τελειώνουμε. Έλα. Ακάκιε, μην ξεχάσεις τα μακαρόνια να είναι Μίσκο. Πρώτη φορά μίλησε σωστά.